Γεια σας και πάλι. Ύστερα από αρκετές μέρες συμβίωσης και δοκιμών με το Navy Mi 65, ήρθε η ώρα να σας πω τις εντυπώσεις μου. Ποιότητα κατασκευής καταπληκτική, χωρίς τριγμούς και με απίστευτη αίσθηση σταθερότητας. Η έλλειψη αναρτήσεων δεν με ενόχλησε καθόλου, τα ελαστικά απορροφούν άριστα όλους τους κραδασμούς. Το πίσω δισκόφρενο σε συνδυασμό με το φρένο κινητήρα κάνουν τέλεια τη δουλειά τους. Baby, I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops while I'm leaving. You're my greatest mistake. Greatest mistake. Maybe I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops while I'm leaving. You're my greatest mistake. Greatest mistake. Κάνω μια δοκιμή σε αυτό τον ανηφορικό δρόμο που έχει μήκος περίπου 600 μέτρα. Έχω τρίτη ταχύτητα και το γκάζι είναι σταθερά στο τέρμα, δηλαδή 25 χιλιόμετρα ταχύτητα. Από εδώ ξεκινάει η ανηφόρα, η οποία αυξάνεται σταδιακά. Βλέπετε ότι ανεβαίνει χωρίς κομπιάσματα και με εξαιρετική δύναμη.
Είμαστε περίπου στα μισά της ανηφόρας. Παρόλο που χρειάστηκε να φρενάρω, η ταχύτητα είναι σταθερά στα 24-25 χιλιόμετρα. Φτάσαμε στο τέρμα με απίστευτη ευκολία. Είναι καταπληκτικό. Ο τρόπος περιστροφής και αναδίπλωσης του τιμονιού είναι κορυφαίος. Έχει μεγάλη οθόνη με όλες τις απαραίτητες ενδείξεις. Η αυτονομία του με βάρος αναβάτη 75 κιλών άγγιξε σχεδόν τα 50 χιλιόμετρα. Εννοείται 50 χιλιόμετρα με την πρώτη αρχική φόρτιση, έτσι. Οι δε διαδρομές ήταν βασικά σε άσφαλτο και λίγο σε χωματόδρομο. Αυτά για την ώρα και σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.